Και τώρα όλα ξεκινάνε εδώ 19 χρονών. Κι όμως έφηβος στο μυαλό, κάνοντας τις ίδιες μαλακίες σε κοπέλες δίχως αξία, με σκοπό να τις εντυπωσιάσω. Μέχρι που ήρθε εκείνη και με έκανε όλα να τα ξεχάσω. Ξανθά μαλλιά, μάτια καστανά και μια ομπρέλα αρκούσαν να γράψω μια ιστορία ερωτική, όχι πεζή, για μια κοπέλα γεμάτη ζωή. Και ένα νέο, λίγο μπερδεμένο και χαμένο κάτω από μια σκηνή. Μέσα στη βροχή του μίλησε και του είπε να έρθει κοντά της. Η καρδιά της είχε χτυπήσει για αυτόν. Κι ακόμη η ιστορία δεν είχε φτάσει στο παρόν. Και τώρα σειρά μου να πω τι ένιωσα εγώ από την πρώτη στιγμή κάτω από τη σκηνή. Είδα μια μικρή νεράιδα να χορεύει στα ουράνια, ανέμελη και ελεύθερη, να φωτίζει την καρδιά μου. Παρόλο το παρελθόν μου, αυτή ήθελα στην αγκαλιά μου. Το ρολόι χτυπά, 3 παρά κάνει ένα φιλί. Η πιο ωραία στιγμή που είχα μέσα στην ψυχή. Το κορίτσι που φιλούσε υπέροχα ήταν το κορίτσι που με έμαθε ξανά τέρωτα. Είχα ξεχάσει να νιώθω αισθήματα και εκείνη έφτιαξε την καρδιά που έσπασε κομμάτια σε κρυσταλλά. Το κορίτσι που φιλούσε υπέροχα ήταν το κορίτσι που με έμαθε ξανά τέρωτα. Είχα ξεχάσει να νιώθω αισθήματα και εκείνη έφτιαξε την καρδιά που έσπασε κομμάτια σε κρυσταλλά. Και να όλες αυτές οι σκέψεις σε ένα τετράδιο γεμάτο ιστορίες για ερωτές και απογοητεύσεις, φόβους για το αύριο, νύχτες που κρυβόμουν στο δικό μου τετράδιο. Κι ήρθε η ώρα να γράψω για εκείνη ένα τραγούδι με κάποιους στίχους για αυτούς τους λίγους που θα τους ακούσουν. Και όπως όλα τα παραμύθια στο τέλος οι πριγκίπισσες περνούν.